Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα ένα από τα θέματα που θα πούμε είναι τα χτυπήματα των Ουκρανών σε ρωσική αποθήκη πετρελαίου, για το γιατί η Δύση διστάζει να βοηθήσει την Ουκρανία, το αν θα σταματήσει η προέλευση των Ρώσων στον Ντονμπάς σε 2 ή 3 εβδομάδες, για το νέο ιστορικό Ράμσταϊν που έρχεται το ερχόμενο Σάββατο. Επίσης θα πούμε για τον έμπορο των όπλων Βίκτορ Μπουτ, ο οποίος εξοπλίζει τους Χουσίτες της Ιεμένης. Θα πούμε για τους νέους νόμους που θα ρίξουν στην πυρά τις μάγισσες στη Ρωσία, αλλά και για το μαγικό φυλαχτό του Πούτιν και επιπλέον για τα τεράστια ποσά που δαπανά η Ρωσία σε προπαγάνδα. Λοιπόν, είμαι ο Κώστας Οντσένκο, είμαι στο Κίεβο, αυτό είναι το πιο τίμιο κανάλι στο ελληνικό YouTube. Γραφτείτε, κάντε like, αφήστε σχόλια και πάμε να δούμε τι έχουμε σήμερα. Καταρχάς, πριν ξεκινήσουμε να πούμε ότι οι Ουκρανοί χτύπησαν τα ιερά και τα όσια των Ρώσων. Εντάξει να χτυπάνε αποθήκες όπλων, εντάξει να χτυπάνε αποθήκες πετρελαίου, αλλά εδώ βλέπουμε ότι οι Ουκρανοί έχουν αρχίσει να χτυπάνε τις αποθήκες και τα εργοστάσια παραγωγής ινοπνεύματος, βάζοντας ουσιαστικά υπό απειλή την παραγωγή κονιάκ, βότκας και άλλων ποτών στη Ρωσία. Λοιπόν, αναφέρομαι προφανώς στο χτύπημα με drone που πραγματοποίησαν οι Ουκρανοί προχθές στην περιοχή Στάριο Σκόλ, στην περιφέρεια Μπέλγοροντ. Λοιπόν, ωστόσο, συνεχίστηκαν τα χτυπήματα και σε πιο σοβαρούς στόχους. Οι Ουκρανοί πραγματοποιούν διαρκώς χτυπήματα με drone στο βάθος της Ρωσίας. Αυτό συμβαίνει εδώ και πολλούς μήνες. Στοχεύουν κατά κύριο λόγο στρατιωτικές αποθήκες, στρατιωτικά αεροδρόμια και εγκαταστάσεις επεξεργασίας και μεταφοράς πετρελαίου. Ένα τέτοιο χτύπημα με ουκρανικά drones πραγματοποιήθηκε χθες τη νύχτα σε τεράστια αποθήκη πετρελαίου στην Κριμαία. Η αποθήκη πετρελαίου που χτυπήθηκε από drone είναι η Sea Oil Terminal GSC, η οποία είναι μεγαλύτερη στην Κριμαία όσον αφορά τη μεταφόρτωση πετρελαιοειδών. Ο όγκος χωρητικότητας των δεξαμενών της αποθήκης είναι 250.000 κυβικά μέτρα, και ενώ υπάρχουν μόνο 2 τέτοια τερματικά στην κατεχόμενη από τη Ρωσία Χερσόνησο. Το δεύτερο βρίσκεται στην Σεβαστούπολη. Ο συγκεκριμένος τερματικός σταθμός βρίσκεται στο ανατολικότερο άκρο της Θεοδόσιας, κοντά στο χωριό Μπεριγκόβογε. Είχε ήδη δεχτεί επίθεση από ουκρανικά drones τον Μάρτιο του 2024. Τότε ο κύριος αγωγός για τη μεταφορά καυσίμων είχε υποστεί ζημιές. Και επίσης ο ίδιος τερματικός σταθμός είχε δεχτεί επίθεση και τον Δεκέμβριο και τον Νοέμβριο πέρσι. Είναι αρκετές οι επιτυχίες των Ουκρανών με drones και γενικότερα με την πρωτοποριακή τεχνολογία οι Ουκρανοί τα πάνε καλά, και παράλληλα βεβαίως το πιο δυνατό σημείο τους παραμένει το κουράγιο, το σθένος και το κίνητρο που έχουν, το οποίο δεν είναι άλλο από το να προστατέψουν τα σπίτια τους, τη χώρα τους και το μέλλον των παιδιών τους. Ωστόσο αυτά δεν είναι αρκετά για να κερδίσουν τον πόλεμο απέναντι σε μια τεράστια στρατιωτική μηχανή που είναι η Ρωσία, η οποία έχει αποφασίσει να αυτοκτονήσει και να πάρει μαζί της και την Ουκρανία στον τάφο. Αυτή η απόφαση της Ρωσίας είναι εξαιρετικά επικίνδυνη όχι μόνο για την Ουκρανία, αλλά προφανώς και για την υπόλοιπη Δύση και τον υπόλοιπο δυτικό κόσμο, τις δημοκρατικές χώρες. Μια ενδεχόμενη νίκη της Ρωσίας θα έδινε άτυπα το OK σε διάφορα δικτατορικά καθεστώτα ανά τον κόσμο να κάνουν ό,τι γουστάρουν, καθώς θα καταλάβαιναν ότι δεν πρόκειται να υποστούν καμία συνέπεια και καμία τιμωρία για τις πράξεις τους. Ωστόσο, οι δυτικές χώρες εμφανίζονται νοθρές και αποδιοργανωμένες και αρνούνται να πάρουν μια απόφαση σχετικά με την ήττα της Ρωσίας σε αυτόν τον πόλεμο. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε τι εννοώ. Η Βόρεια Κορέα προμηθεύει τη Ρωσία με περίπου 3 εκατομμύρια βλήματα πυροβολικού ετησίως. Λοιπόν, τα μισά από όλα αυτά τα πυρομαχικά χρησιμοποιεί ο στρατός στον πόλεμο της Ουκρανίας. Αυτό το αναφέρουν πηγές των δυτικών μυστικών υπηρεσιών στην εφημερίδα Times. Λοιπόν, παρά την κακή ποιότητα των πυρομαχικών από τη Βόρεια Κορέα, η συνολική ποσότητα έχει επιτρέψει στα ρωσικά στρατεύματα να έχουν επιτυχίες στην πρώτη γραμμή του πολέμου, όπως η κατάληψη πρόσφατη της πόλης Βουγλεντάρ.
Άρα μπορούμε να δούμε εδώ ότι η μικρή και ουσιαστικά η πανάπτυκτη τεχνολογικά Βόρεια Κορέα προμηθεύει τη Ρωσία πολύ περισσότερα βλήματα από όσα μπόρεσε να εξασφαλίσει για την Ουκρανία όλο το ΝΑΤΟ μαζί. Λοιπόν, και αυτό λέει πολλά πρωτίστως για το ΝΑΤΟ, για τη διάθεσή του να βοηθήσει την Ουκρανία και ενδεχομένως και για τις ικανότητές του τις αμυντικές. Η υπεροχή στον αριθμό των βλημάτων μαζί με τις βόμβες ανεμοπορίας, τις λεγόμενες ελεγχόμενες εναέριες βόμβες όπως τις λένε οι Ρώσοι, γέρνουν τη ζυγαριά υπέρ της Ρωσίας στο πεδίο της μάχης. Αυτό φαίνεται καθαρά στον Ντονμπάς, καθώς οι πόλεις που έχει καταλάβει ο ρωσικός στρατός ακριβώς τις έχει αρχικά μετατρέψει σε ερείπια εξαιτίας αυτής της μαζικής χρήσης των βομβών ανεμοπορίας και της μαζικής χρήσης πυροβολικού. Ωστόσο, δεν αποτελεί μυστικό ότι για να πάρουν το Βουγλεντάρι οι Ρώσοι έχουν αφήσει πίσω τους χιλιάδες νεκρούς δικούς τους στρατιώτες. Οι απώλειες που έχουν υποστεί στον Ντονμπάς είναι τεράστιες και αυτός ενδεχομένως είναι ένας από τους στόχους των Ουκρανών, δηλαδή να προκαλέσουν τις μέγιστες δυνατές απώλειες κατά την υποχώρησή τους. Η πρόθεση των Ρώσων στον Ντονμπάς θα σταματήσει βέβαια τις επόμενες εβδομάδες. Πρώτον, διότι οι στρατιωτικές τους μονάδες, όπως είπαμε νωρίτερα, έχουν υποστεί σημαντικές απώλειες. Οι στρατιώτες τους πατάνε πάνω στα πτώματα των δικών τους για να προχωράνε παρακάτω. Και δεύτερον, γιατί ήδη ξεκίνησαν στην Ουκρανία οι έντονες βροχοπτώσεις και σε λίγες εβδομάδες θα είναι εξαιρετικά δύσκολα το να προχωράει ο στρατός προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Άρα λοιπόν περιμένουμε να καθυλωθούν οι εχθροπραξίες στο έδαφος και να συνεχιστούν κυρίως με χτυπήματα εξ αποστάσεως. Εγώ που έχω πάρει αρκετές φορές στον Ντονμπάς μπορώ να σας πω ότι εκεί η λάσπη, όταν λασπώνει ο δρόμος, είναι πάρα πολύ δύσκολο να περπατήσεις, δηλαδή σου φτάνει μέχρι τη μέση, ας πούμε. Η λάσπη είναι τεράστια σε αυτές τις περιοχές όταν βρέχει. Λοιπόν, έπειτα από αυτό, όταν στεγνώσει η λάσπη το χειμώνα, ας το πούμε, όταν πια θα πιάσουν τα κρύα και θα πέσουν τα χιόνια, η πορεία του πολέμου θα κριθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό από την σοβαρότητα της διεθνούς βοήθειας που θα δοθεί στην Ουκρανία. Καθώς, όπως σας είπα, η Βόρεια Κορέα από μόνη της δίνει περισσότερα πυρομαχικά από ότι η Γερμανία με τις υπόλοιπες χώρες, από τη τεράστια ευρωπαϊκή βιομηχανία, άρα οι χώρες αυτές είτε δεν θέλουν να βοηθήσουν την Ουκρανία, είτε αν δεχτούμε ότι δεν μπορούν, τα πράγματα μάλλον είναι πάρα πολύ άσχημα. Λοιπόν, ορισμένες απαντήσεις βέβαια όσον αφορά την πρόθεση και τις δυνατότητες του ΝΑΤΟ ενδέχεται να τις πάρουμε το ερχόμενο Σάββατο. Το ερχόμενο Σάββατο λοιπόν οι χώρες του ΝΑΤΟ ετοιμάζονται να προσφέρουν στην Ουκρανία πιο συγκεκριμένα βήματα προς την κατεύθυνση της μελλοντικής ένταξης στο ΝΑΤΟ. Αυτό θα γίνει κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης της ομάδας επαφής για την άμυνα της Ουκρανίας στο Ράμσταϊν της Γερμανίας. Αυτή είναι η 25η κατά σειρά συνάντηση της ομάδας Ράμσταϊν. Για πρώτη φορά θα γίνει μεταξύ αρχηγών κρατών και όχι υπουργών άμυνας όπως όλες οι προηγούμενες. Σε αυτή τη συνάντηση θα παρευρεθεί και ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Τζόζεφ Μπάιντεν. Σύμφωνα με πληροφορίες από ΜΜΕ, όσον αφορά τις βραχυπρόθεσμες ανάγκες, οι Ουκρανοί δεν θα λάβουν την άδεια να χτυπάνε στο βάθος της Ρωσίας με δυτικά όπλα, κάτι το οποίο το ζητούν εδώ και πολύ καιρό. Ωστόσο, σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, αναμένεται να γίνουν κάποιες άλλες ανακοινώσεις σημαντικές για την άμυνα της Ουκρανίας. 12 Οκτωβρίου λοιπόν, το ερχόμενο Σάββατο, περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Να θυμίσω ότι νωρίτερα ο προηγούμενος πλέον επικεφαλής του ΝΑΤΟ, Γιένς Στόλτερμπεργκ, σε συνέντευξή του είχε μιλήσει για κάποιο είδους πιθανή λύση ένταξης τμήματος της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ και ενεργοποίηση για αυτό το τμήμα της Ουκρανίας των προστατευτικών διατάξεων του οργανισμού, όπως για παράδειγμα το άρθρο 5. Αυτό ακούγεται έντονο το τελευταίο διάστημα, δηλαδή να γίνει κάποια λύση να ενταχθεί ας πούμε ένα τμήμα της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ και όχι το τμήμα στο οποίο διεξάγονται ή μπορεί να διεξαχθούν άμεσα εχθροπραξίες. Λοιπόν, στα άλλα νέα, ο Υπουργός Άμυνας της Ολλανδίας, Ρούμπεν Μπρέκελμανς, επισκέφθηκε την Ουκρανία χθες και μεταξύ άλλων επιβεβαίωσε ότι οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις παρέλαβαν
τα πρώτα Ολλανδικά F-16. Επίσης ανακοίνωσε ότι η Ολλανδία θα διαθέσει 400 εκατομμύρια ευρώ για πρόγραμμα εξοπλισμού του Ουκρανικού στρατού με σύγχρονα μη επανδρωμένα αεροσκάφη. Την ίδια ώρα, όπως μάθαμε, η Ουκρανία παρέλαβε από το Ισραήλ και ένα σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης για αεροπορικές επιθέσεις, γνωστό ως Τζέβα Αντόμ. Αυτό το είπε ο πρεσβευτής του Εβραϊκού κράτους στη χώρα, Μιχάηλο Μπρόντσκι, σε συνέντευξή του στην Ουκρανική εβδομαδιαία εφημερίδα Ζέρκαλο Τίζνια, δηλαδή ο καθρέφτης της εβδομάδας λέγεται αυτό, είναι μια από τις μεγάλες εφημερίδες της Ουκρανίας. Είπε ότι η διαδικασία αυτή του να πάρει η Ουκρανία αυτό τον εξοπλισμό θα τραβήξει για πολλούς μήνες, αλλά τώρα μπορεί να θεωρηθεί ότι είχε τραβήξει, για πολλούς μήνες, αλλά πλέον έχει ολοκληρωθεί. Αυτό να σας πω ότι είναι αρκετά σημαντικό το θέμα, καθώς το Ισραήλ απέφευγε να βοηθήσει απευθείας τους Ουκρανούς με οπλικά συστήματα και αμυντικά συστήματα, προκειμένου να συνεχίζει να έχει καλές σχέσεις με τους Ρώσους, αλλά υπό το φως των εξελίξεων και καθώς φαίνεται ξεκάθαρα πλέον και σε αυτούς ακόμα οι οποίοι δεν θέλουν να το δούνε ότι η Ρωσία δίνει βοήθεια στο Ιράν και σε διάφορους τρομοκρατικούς σχηματισμούς όπως η Χούθη και η Χαμάς και η Χεσμπολά, πλέον το Ισραήλ έχει αρχίσει να παίρνει ξεκάθαρα και αυτό θέση στον πόλεμο στη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Για τους Χούθη θα πούμε πιο ύστερα και άλλα πράγματα. Λοιπόν, διότι όπως είπαμε η Ρωσία προμηθεύεται από τους συμμάχους της τον άξονα του κακού ουσιαστικά όπλα για να συνεχίζει τον πόλεμο στην Ουκρανία. Είπαμε για τα βλήματα από τη Βόρεια Κορέα, ντρόν Σαχέτ που πετάνε κάθε βράδυ εδώ πάνω από το κεφάλι μου στο Κίεβο και σε άλλες περιοχές, πυράβλους από το Ιράν και βεβαίως εξοπλισμό από την Κίνα. Για την Κίνα πολλοί αποφεύγουν να μιλάνε, αν και δεν νομίζω ότι θα μπορέσουν να αποφεύγουν για πολύ καιρό ακόμα να μιλάνε για αυτό το θέμα, τότε και η Κίνα βοηθάει τη Ρωσία στον πόλεμο. Δεν ξεχνάμε βέβαια ότι και η Ρωσία με τη σειρά της βοηθάει και αυτή και εξοπλίζει τους φίλους της με όπλα και διάφορα άλλα καλούδια. Εξοπλίζει τη Χαμάς, τη Χεσμπολά, τους Χούθη και της πάσης φύσεως τρομοκρατική οργάνωση και διάφορους ανθρώπους οι οποίοι προκαλούν προβλήματα ανά τον κόσμο στις δημοκρατικές χώρες. Μάθαμε λοιπόν από δημοσίευμα της Wall Street Journal ότι ο Βίκτορ Μπουτ, ο γνωστός και ως ο έμπορας του θανάτου, άρχισε να προμηθεύει όπλα τους Χούθη της Ιεμένης. Ο Βίκτορ Μπουτ, που είχε γίνει και ταινία, αν θυμάστε, με πρωταγωνιστή τον Νίκολας Κέιτς, επέστρεψε στη Ρωσία έπειτα από 12 χρόνια σε αμερικανική φυλακή, στο πλαίσιο της ανταλλαγής που είχε γίνει με την μπασκετμπολίστρια Μπρίτνεϊ Γκρίνερ. Φαίνεται ότι έχει στραφεί στις παλιές του επιχειρηματικές δραστηριότητες. Τώρα προμηθεύει όπλα τους νέους φίλους του Πούτιν στη Ρωσία, μαχητές από την Ιεμένη που βομβαρδίζουν εμπορικά πλοία που περνούν από την Ερυθρά θάλασσα, μεταξύ των οποίων και ελληνικά εμπορικά πλοία, να σας θυμίσω. Όταν απεσταλμένοι των Χούθη ταξίδεψαν στη Μόσχα τον Αύγουστο για να διαπραγματευτούν την αγορά πολεμικών τουφεκίων αξίας 10 εκατομμυρίων δολαρίων, συναντήθηκαν με τον Μπουτ. Δήλωσαν στην εφημερίδα The Wall Street Journal ένας Ευρωπαίος αξιωματούχος των μυστικών υπηρεσιών και άλλες πηγές με γνώση του θέματος. Είπαν ότι δύο εκπρόσωποι των Χούθη, μιας παραστρατιωτικής οργάνωσης που ουσιαστικά ελέγχει την Ιεμένη και απολαμβάνει μυστική στρατιωτική και οικονομική υποστήριξη από το Ιράν, ήρθαν για να διαπραγματευτούν την αγορά ρωσικών όπλων υπό το πρόσχημα συνομιλιών για την αγορά φυτοφαρμάκων και οχημάτων. Παράλληλα, πηγές της Wall Street Journal δεν είναι σε θέση να γνωρίζουν αν ο Μπουτ ενήργησε για λογαριασμό του Κρεμλίνου ή απλώς με την συγκατάθεση του Κρεμλίνου. Στο πλαίσιο της συμφωνίας, δύο φορτία όπλων, κυρίως του φέκια Καλάσνικοφ ΑΚ-74, δηλαδή Καλάσνικοφ, πρόκειται να σταλούν στο λιμάνι της Ιεμένης τον Οκτώβριο, δηλαδή τώρα αυτές τις μέρες, με το πρόσχημα των τροφίμων. Άλλες αγορές όπλων, συμπεριλαμβανομένων αντιαρματικών πυραυλικών συστημάτων Κορνέτ και αντιαεροπορικών όπλων, συζητήθηκαν επίσης κατά τη διάρκεια συνομιλιών, γράφει η Wall Street Journal.
Βλέπετε λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, πώς δένει ο άξονας του κακού, τρομοκράτες Χούθη, Ιράν, Ρωσία κτλ. Και την ίδια ώρα το ΝΑΤΟ, όπως είπαμε νωρίτερα, πετάει χαρταετό. Λοιπόν, σε άλλα ενδιαφέροντα νέα, σας έχω πει πολλές φορές σε αυτό το κανάλι εδώ, στο πιο τίμιο κανάλι του ελληνικού YouTube, πως οι επικεφαλής του Κρεμλίνου είναι άρρωστοι με τους μάγους, τους δαίμονες, τις χαρτορίχτρες, τους σαμάνους και όλα αυτά τα πράγματα. Παράλληλα, εξαιτίας του ξεπεσμού και του ξεφτυλισμού του λεγόμενου Πατριαρχείου Μόσχας, αλλά και των δύσκολων συνθηκών αβεβαιότητας που επικρατούν στη ρωσική κοινωνία, πολλοί Ρώσοι πολίτες στρέφονται σε χειρομαντία, μέντιουμ, αστρολόγους, ταρό και τα συναφή. Αυτή η στροφή επιβεβαιώνεται από την αύξηση που παρατηρείται στη ζήτηση τέτοιων υπηρεσιών, στις αναζητήσεις στο διαδίκτυο που κάνουν οι Ρώσοι, στις πωλήσεις βιβλίων και σε άλλες έμεσες ενδείξεις. Έτσι λοιπόν, στο ίδιο κλίμα, ο βουλευτής του Ρωσικού Κοινοβουλίου με το κυβερνών κόμμα του Πούτιν, Αλεξάνδερ Σπιριντόνοφ, ετοιμάζει τις επόμενες μέρες νομοσχέδιο για επιβολή ποινικής ευθύνης σε κάποιον που κάνει μάγια σε κάποιον άλλον. Οι τελετουργίες αυτές μπορούν πράγματι, θεωρεί ο συγκεκριμένος βουλευτής, να έχουν αρνητικές επιπτώσεις στο πρόσωπο εναντίον του οποίου εκτελούνται, οπότε μπορούν να θεωρηθούν ως απόπειρα κατά ζωής και υγείας κάποιου, λέει ο Σπιριντόνοφ. Σύμφωνα με τον ίδιο, ετοιμάζει ήδη ένα αντίστοιχο νομοσχέδιο μαζί με τον ιερέα Φιόντορ Λουκιάνοφ. Επίσης, ο νόμος αυτός θα πρέπει να απαγορεύει στη Ρωσία τη διαφήμιση μαγικών υπηρεσιών. Συγκεκριμένα πρόκειται για περιορισμό πρόσβασης σε πληροφορίες σχετικά με τη μαντεία, την αστρολογία, τα medium και τις διάφορες χαρτορίχτρες. Λοιπόν, παράλληλα, ο Δημήτρη Κράσνοφ, μέλος του Ανώτατου Συμβουλίου του Δημόσιου Κινήματος Ισχυρή Ρωσία, συμφώνησε με τον προαναφερόμενο βουλευτή και προτείνει να εξομοιωθούν οι αποκρυφιστικές πρακτικές με εξτρεμισμό. Λοιπόν, παράλληλα, στις 4 Οκτωβρίου, ένας άλλος βουλευτής, ο Αντρέι Σβιτσόφ, κατέθεσε πρωτοβουλία για την απαγόρευση των ταρολόγων, δηλαδή αυτών που ρίχνουν τις κάρτες ταρό, και των αριθμολόγων, δηλαδή που με βάση τους αριθμούς μετράνε κάτι τη μοίρα τους, τα έχουμε δει και στην Ελλάδα αυτά τα πράγματα. Τόνισε ότι οι άνθρωποι αυτοί θα πρέπει να υποχρεωθούν να αποκτήσουν ιατρική άδεια και χωρίς αυτή να θεωρούνται τσαρλατάνοι και απατεώνες και να υπόκεινται επίσης σε ποινική δίωξη. Λοιπόν, αυτές βεβαίως όλες οι αποκρυφιστικές απαγορεύσεις αφορούν τους πάντες εκτός από τις κορυφαίες του Κρεμλίνου. Ο επικεφαλής αυτής της χώρας, ο δικτάτορας Βλαδίμηρος ο Πούτινος, ο Πούτιν, ο οποίος ως γνωστόν συμμετέχει σε τέτοιες αποκρυφιστικές και μυστικιστικές τελετές, πάει εκεί σε κάτι σαμάνους και σε κάτι μάγους και τέτοια. Φαντάζομαι ότι δεν θα διωχθεί ποινικά. Προσφάτως τα φιλοπουτινικά ΜΜΕ της Ρωσίας έγραψαν ότι κατά τη διάρκεια ανασκαφών στην υποκατοχή Κριμαία βρέθηκε κάποιο μυστικό μαγικό αντικείμενο που λέγεται τα δακτυλίδια του καλού και του κακού, το οποίο μυστικό αντικείμενο, σύμφωνα με αυτά τα δημοσιεύματα, έχει τεράστια δύναμη και μπορεί εκεί να προκαλέσει διάφορα πράγματα, και το οποίο ο Βλαδίμηρος το καβάτζωσε και με αυτόν τον τρόπο θα έχει ακόμα περισσότερη δύναμη και θα είναι περισσότερο ανίκητος από ό,τι ήταν πριν. Αυτό μας το μεταδίδουν διάφορα προπαγανδιστικά μέσα της Ρωσίας. Αυτό βέβαια το τελευταίο για το θέμα της προπαγάνδας, θα ήθελα να κάνω μια αναφορά σε αυτό λίγο παραπάνω. Λοιπόν, αυξάνει πολύ σημαντικά το θέμα των δαπανών για την προπαγάνδα ο Πούτιν, και σύμφωνα με τον προπολογισμό που κατατέθηκε αυτήν την εβδομάδα, το ποσό της δαπάνης για προπαγάνδα θα ανέρχεται σε 26 εκατομμύρια ευρώ την εβδομάδα. Άρα λοιπόν ο Ρώσος φορολογούμενος θα πληρώνει για την επίσημη ρωσική προπαγάνδα 26 εκατομμύρια ευρώ την εβδομάδα. Λοιπόν, στο σχέδιο προπολογισμού 2025 η κυβέρνηση έχει προγραμματίσει να αυξήσει την χρηματοδότηση των κρατικών τηλεοπτικών καναλιών, των μέσων μαζικής ενημέρωσης και των προγραμμάτων προπαγάνδας στο διαδίκτυο σε ένα ιστορικό ρεκόρ 137,2 δις ρουβλίων, δηλαδή περίπου 1,4 δις ευρώ. Σύμφωνα με το επεξηγηματικό σημείωμα του νόμου για τον προπολογισμό που δημοσιεύτηκε στη βάση δεδομένων της Κρατικής Δούμας.
Σε σύγκριση με το τρέχον έτος, οι δαπάνες για το κονδύλι μέσα μαζικής ενημέρωσης θα αυξηθούν κατά 15,9 δις ρούβλια ή 13% και ο συνολικός όγκος τους θα υπερβεί τους ετήσιους προϋπολογισμούς του μέσου όρου των ρωσικών περιφερειών. Για παράδειγμα, 135 δις ρούβλια το Καλινινγκράντ, 110 δις ρούβλια το Πέρμ, 17 δις ρούβλια το Ταμπόφ και ούτε καθεξής. Άρα λοιπόν το ποσό που ρίχνει ο Πούτιν για την εσωτερική προπαγάνδα ξεπερνά τους προϋπολογισμούς ολόκληρων περιφερειών της χώρας. Λοιπόν, κατά μέσον όρο η κρατική προπαγάνδα θα κοστίζει στον προϋπολογισμό 11,4 δις ρούβλια το μήνα ή 2,6 δις ρούβλια την εβδομάδα. Λοιπόν, τα κρατικά κανάλια θα παραμείνουν οι κύριοι αποδέκτες αυτών των κονδυλίων. Λοιπόν, εδώ θέλω να σας πω, φίλοι μου, ότι πρόκειται για τα ποσά της επίσημης προπαγάνδας που βγαίνουν μέσα από αυτά τα στοιχεία, τα οποία αφορούν κυρίως τα κανάλια, τα οποία πλέουν τους εγκεφάλους και κάνουν πλήση εγκεφάλων κάθε μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ στους Ρώσους. Λοιπόν, 1,4 δις ευρώ το χρόνο. Ωστόσο, παλιότερα είχαν βγει στοιχεία, σύμφωνα με τα οποία η ανεπίσημη προπαγάνδα, αυτά με τα οποία οι Ρώσοι πυροβολούν τα μυαλά των Ευρωπαίων έξω από την Ρωσία, ξεπερνάει τα 4 δις το χρόνο με βάση τους πιο συντηρητικούς υπολογισμούς. Άρα λοιπόν κατά πάσα πιθανότητα είναι πολύ μεγαλύτερο το ποσό αυτών. Γι' αυτό, αγαπητοί μου φίλοι, μην απορείτε που βλέπετε τόσους πολλούς φίλους δικτατορικών καθεστώτων στην Ελλάδα και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Κάποιος έχει δώσει πάρα πολλά λεφτά για να τους κάνει πλήση εγκεφάλου. Λοιπόν, αυτά τα λίγα για σήμερα, αγαπητοί μου φίλοι. Γραφτείτε στο κανάλι μου, αφήστε σχόλια, αφήστε like, στείλτε το βίντεο σε φίλους και γνωστούς, αναρτήστε το στις σελίδες κοινωνικής δικτύωσης και όσοι έχετε τη διάθεση και τη δυνατότητα μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι οικονομικά κάνοντας donation μέσω του YouTube. Από μένα εδώ στο Κίεβο, καλό βράδυ, καλή εργάσιμη εβδομάδα, γεια σας!